Σήμερα θα αφιερώσουμε το επεισόδιό μας σε μια αρχαία πόλη που δεν είναι ευρέως γνωστή. Όμως είναι η πιο καλά διατηρημένη ελληνική πόλη κράτος της Νότιας Ιταλίας και αρκετά σημαντική για την αρχαιότητα. Ο λόγος για την Ποσειδονία. Η εν λόγω πόλη βρίσκεται στην επαρχία του Σαλέρνο, κοντά στην Νάπολη, και είχε έκταση πάνω από 1000 στρέμματα. Όποιος επισκεφθεί σήμερα τον αρχαιολογικό χώρο θα δει τους 3 επιβλητικούς αρχαϊκούς ναούς, οι οποίοι στέκουν αγέροχοι ακόμη, ενώ υπάρχει και ένα μουσείο το οποίο φιλοξενεί πάρα πολλά γνωστά και σημαντικά ευρήματα, τόσο ελληνικά όσο και ρωμαϊκά. Σήμερα η πόλη λέγεται Πέστουμ, ονομασία που της δόθηκε κατά τη ρωμαϊκή εποχή. Οι 3 ναοί που ακόμη και σήμερα παραμένουν όρθιοι είναι ο ναός της Αθηνάς και 2 ναοί της Ήρας. Ο ένας εκ των 2 λανθασμένα πιστευόταν στο παρελθόν ότι ήταν αφιερωμένος στον Ποσειδώνα. Εάν αποφασίσετε να επισκεφτείτε τον αρχαιολογικό χώρο, θα σας κατακλείσει ένα δέος, αφού ακόμη διατηρείται ένα μεγάλο μέρος της πόλεως, αλλά και του τείχους της. Στο μουσείο μπορείτε να δείτε πασίγνωστα έργα τέχνης, όπως η νοπογραφία του Δίτη και ένα μικρό άγαλμα του ηγέτη της Ελληνιστικής Υπήρου, Βασιλιά Πύρου. Πάμε όμως να δούμε και μερικά ενδιαφέροντα ιστορικά στοιχεία για την Ποσειδονία, η οποία ιδρύθηκε τον 7ο αιώνα π.Χ., δηλαδή κατά το δεύτερο ελληνικό αποικισμό. Όλα ξεκίνησαν τον 8ο αιώνα, όταν Αχαιοί από την Ελίκη και Ήωνες από την Τριζίνα ίδρυσαν τη σημαντική πόλη Σύβαρη, πολύ γνωστή σήμερα για την τριφυλή ζωή της, σε σημείο μάλιστα να απαγορεύσουν τους κόκορες μέσα στην πόλη γιατί ενοχλούσαν τον ύπνο των κατοίκων. Αφού η πόλη αναπτύχθηκε με ταχύτατους ρυθμούς, ξεκίνησε ένας μεγάλος εμφύλιος, κατά τον οποίο οι Τριζίνοι διώχθηκαν από την πόλη μαζί με λίγους Αχαιούς. Οι διωγμένοι Σιβαρίτες, εκμεταλλευόμενοι τη μείωση της δύναμης των Ετρούσκων στην Καμπανία, κινήθηκαν στα βόρεια ιδρύοντας κοντά στις ακτές της Ειρηνικής θάλασσας την Ποσειδονία, σε μια περιοχή κοντά στις εκβολές του ποταμού Σέλε. Η κίνηση αυτή, που τοποθετείται περίπου στο 600 π.Χ., ήταν ταυτόχρονα και μια πρόκληση για το εμπόριο των ευωικών απικιών, οι οποίοι τότε είχαν το μονοπόλιο στο εμπόριο με τους Ετρούσκους. Το όνομα Ποσειδονία, όπως εύκολα καταλαβαίνει κανείς, δόθηκε προς τιμήν του θεού Ποσειδώνος, προστάτη του θαλασσοπόρων. Η Ποσειδονία αναπτύχθηκε γρήγορα, όπως και η Σύβαρη. Τον 6ο αιώνα ξεκίνησαν μεγάλες συγκρούσεις μεταξύ των Ελλήνων. Και ο Κρότων, μια άλλη ελληνική πόλη της Μάγνα Γκρέτσα, σε έναν καταστροφικό πόλεμο κυρίευσε τη Σύβαρη και εκατοντάδες Αχαιοί κατέφυγαν στην Ποσειδονία. Από αυτή την καταστροφή, οι Ποσειδονιάτες βγήκαν κερδισμένοι, αφού ο πλούτος και το εμπόριο των Σιβαριτών απορροφήθηκε σιγά-σιγά και οδήγησε σε μια νέα ακμή την πόλη. Τότε οι τέχνες άκμασαν και χτίστηκαν μεταξύ άλλων και οι 3 ναοί που αναφέραμε νωρίτερα, δωρικού ρυθμού όλοι. Στα τέλη του 5ου αιώνα, η Ποσειδονία κυριεύθηκε και καταλήφθηκε από ένα Ιταλικό φύλο, τους Λευκανούς ή Λουκανούς, με τους οποίους μέχρι τότε οι Ποσειδονιάτες είχαν καλές σχέσεις αλλά και ανεπτυγμένο εμπόριο. Στην ελληνιστική εποχή, η πόλη ενεπλάκη σε μεγάλους πολέμους μεταξύ των ελληνικών πόλεων με βαρβαρικά Ιταλικά φύλλα, και αν και απελευθερώθηκε για λίγο από τον Αλέξανδρο τον Πρώτο τον Μολοσσό, τελικά ξανά πέσε στα χέρια των Λευκανών, οι οποίοι απαγόρευσαν στους Έλληνες ακόμη και να μιλάνε ελληνικά. Η μία φορά που τους επιτρεπόταν το χρόνο και μάλιστα εκτός των τυχών, ενέπνευσε τον ποιητή Κωνσταντίνο Καβάφη να γράψει το διάσημο έργο του Ποσειδονιάτε. Η πόλη, αν και κάποια στιγμή πίστεψε ότι θα απελευθερωνόταν από τον υπηρώτη Βασιλιά Πύρο, η ήττα του από τους Ρωμαίους έσβησε κάθε ελπίδα και τελικά λίγο καιρό μετά κυριεύθηκε από το Ρωμαϊκό στρατό, περίπου το 273 π.Χ. Η πόλη ξανακέρδισε την ελληνική της ταυτότητα και συνέδραμε σε κάθε πολεμική προσπάθεια της Ρώμης, με αποτέλεσμα να έχει μεγάλα προνόμια και να γνωρίσει μια νέα ακμή. Δεν είναι τυχαίο ότι μεγάλο μέρος από τα σημερινά απομεινάρια της πόλης είναι από τη Ρωμαϊκή εποχή. Τελικά όμως, με την παρακμή της αυτοκρατορίας, η πόλη σχεδόν θα ερημωθεί. Μεταξύ 9ου και 11ου αιώνα μετά Χριστόν, η πόλη πλήγηκε από την Ελλονοσία και η συνέχεια λαιλατήθηκε από τους Αρακινούς, οι οποίοι αφάνισαν και τους τελευταίους της κατοίκους, βάζοντας τέλος στη μακραίωνη ιστορία της. Εάν λοιπόν βρεθείτε στην επαρχία του Σαλέρνο, μην ξεχάσετε να περάσετε από την Ποσειδονία. Θα είναι σίγουρα μια εμπειρία που δεν πρόκειται να ξεχάσετε ποτέ.